Ρε Μάκη, δεν ήξερες ότι αυτό το ρημάδι θέλει και βενζίνα? Δεν είναι η βενζίνα, Σπύρο, η Αντλία είναι. Δεν είναι βενζίνα, η Αντλία είναι. Η Αντλία είναι και την προηγούμενη φορά η Αντλία ήταν. Δεν είναι η Αντλία, ρε. Τι Αντλία, αυτό είναι η Νισάρε, δεν παθαίνει τίποτα, ρε. Αφήστε με τώρα. Τι κάνουμε τώρα, πες μου τι κάνουμε. Α, να πάρουμε την extra assistance, την οδική βοήθεια να κάνουμε τη δουλειά μας. Μάρκο, σε παρακαλώ πολύ, Μάρκο, με προσβάλλεις. Έχει δίκιο, ρε παιδί μου. Έχουμε εδώ τον γιατρό και εσύ θα φέρεις ασθενοφόρο. Μην ανησυχείτε, μην ανησυχείτε. Φέρε εσύ το 16 το Γερμανό πολύγωνο. Θύμισε μου ποιο είναι αυτό, γιατί όλο το ξεχνάω. Ρε! 10 χρόνια συνεργείο έχεις και δεν ξέρεις ακόμα, δεν έχεις μάθει ποιο είναι το 16 το Γερμανό πολύγωνο. Μα αρέσει μπαμπά, αφού δεν το δουλεύω εγώ, έχουμε υπαλλήλους. Ρε! Σου άνοιξα ολόκληρη επιχείρηση, ρε. Ολόκληρη επιχείρηση. Σου δώσα όλη μου την πελατεία και ακόμα δεν το μάθες. Μάκη, συγγνώμη για την ερώτηση, είναι ρητορική. Έχεις πολλή πελατεία στο συνεργείο? Πολύ πελατεία. Τώρα ησύχασε. Τι κάνουμε τώρα, ρε! Να φωνάξουμε την οδική βοήθεια, την extra assistance, να κάνουμε τη δουλειά μας. Πάλι κόλλησε, αγόρι μου. Κόλλησε η βελόνα και άστο το ρημάδι. Παλιά περνούσε και ένας χαλιάς από εδώ, μας έσωσε. Ούτε τρακτέρ περνάει τώρα. Ακούω ένα τράκτερ. Πούντο. Α, Παιδιά, τι. όνειρο ζω. Παιδιά, όνειρο ζω, παιδιά. Σωθήκατε, Μάρκο, σώθηκες, αγόρι μου. Καλιά, αγορίνα μου. Καλιά, αγορίνα μου, εσύ είσαι. Ναι, αυτός είναι. Πάντα ο ίδιος είναι. Πάλι εδώ, ρε παιδιά, τι πάθατε πάλι? Θέμη μου, Θεμάκο μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μας σώζεις. Ο Μάρκος πρέπει να είναι σε μισή ώρα στο μεευτήριο. Γεννάει η γυναίκα του το δεύτερο παιδί τους. Πήγαινε τον και από μένα ό,τι θες. Ό,τι θες. Ό,τι θες. Τι να θέλει από σένα, ρε, 10 χρόνια δεν ζήτησε τίποτα. Τώρα θα το θυμηθεί. Άσε με καημένο. Φέρ' τον μέσα, πάνω. Φέρ' τον. Άντε, αγόρι, μάτι. Άντε, Μάρκο, αγόρι μου. Και με έναν πόνο, αγόρι. Με έναν πόνο. Αμαξάρα, Αλγιάς, εγγύηση. Ρε Μάκη, να σου πω, ρε αγόρι μου. Πόση βενζίνη βάλατε? Πόση έβαλες, Μίτσο? Εγώ. Αφού εσύ είπες ότι θα βάζες. Εγώ θα έβαζα. Εσύ θα έβαζες. Εγώ. Εσύ. Εσύ θα έβαζες. Στοπ! Ξεχύλεις το αυτοκίνητο από την πολλή βενζίνη. Ω Θεέ μου. Αυτό ξαναπες το. Κατεβάζω παράθυρο. Κατεβάζεις. Έτοιμοι. Μοτέρ. Στοπ. Στοπ.